Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας μεταδώσουμε το έκτακτο ρεπορτάζ του ΕΓ σχετικά με τη γιορτή του πατέρα. Πάμε να το παρακολουθήσουμε. Γεια σας παιδιά! Βρίσκομαι στην παραλία της πόλης μου, καθώς έμαθα ότι πρόκειται να πραγματοποιηθεί ένα πάρτι με αφορμή τη γιορτή του πατέρα. Μα τι συμβαίνει εκεί πίσω? Έχει μαζευτεί πολύς κόσμος. Πάω να δω. Να είμαστε σε live μετάδοση. Πείτε μας σας παρακαλώ τον λόγο για τον οποίο πραγματοποιείται αυτή εδώ η διαδήλωση. Ναι, φυσικά. Εμείς διαδηλώνουμε για τη μόλυνση και τα σκουπίδια που υπάρχουν στην παραλία μας. Ξέρετε, κάποτε αυτός ο τόπος ήταν καθαρός και οι άνθρωποι έρχονταν εδώ για να απολαύσουν το μπάνιο τους. Πλέον όμως, όπως βλέπετε, είναι μια εγκαταλελειμμένη παραλία, βρώμικη και γεμάτη με σκουπίδια. Κάτι πρέπει να γίνει γι' αυτό. Ας ενωθούμε όλοι μαζί οι πολίτες και ας την καθαρίσουμε. Α, παιδιά, ακούσατε? Χρειάζονται τη βοήθειά μας. Ελάτε να καθαρίσουμε όλοι μαζί την παραλία. Και αυτό εδώ. Και τις σακούλες. Και αυτά τα πεταμένα κουτάκια. Τέλεια. Τα καταφέραμε, παιδιά. Είναι πεντακάθαρη τώρα. Wow, έγινε τέλεια. Ευχαριστούμε όλους όσους βοήθησαν στο να γίνει η παραλία μας ξανά ένας τόπος μαγικός. Μάλιστα, σκεφτήκαμε το απόγευμα να οργανώσουμε εδώ στην παραλία ένα πάρτι για τη γιορτή του πατέρα. Είστε όλοι καλεσμένοι. Επιτέλους έφτασε η ώρα για πάρτι. Βλέπω αρκετό κόσμο. Φαίνεται τέλειο. Πλησιάζω να δω τι δράσεις έχει. Γεια σου. Εγώ εδώ πουλώ σουβενίρ για τη γιορτή του πατέρα. Θα ήθελες κάποιο? Ναι. Αυτή η άσπρη κούπα μου αρέσει πολύ. Θέλω να την πάω δώρο στον παρουσιαστή της εκπομπής μου με τα μάτια του ΕΓ. Τι βλέπετε? Όχι, αλλά θα την τσεκάρω, στο υπόσχομαι. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας αφήνω. Πηγαίνω να συνεχίσω στο πάρτι. Γεια σου, καλώς ήρθες. Εγώ εδώ έχω διάφορα υλικά για να φτιάξεις ένα δώρο για τον μπαμπά σου. Τέλεια. Τρελαίνομαι για κατασκευές. Τι θα φτιάξουμε όμως? Εμείς εδώ θα σφραγίζουμε σε αυτά τα βαζάκια μια αγαπημένη στιγμή με τον μπαμπά μας. Ακούγεται πολύ ωραίο. Πώς θα το κάνουμε όμως αυτό? Είναι απλό. Διαλέγουμε μια φωτογραφία με τον μπαμπά μας και την πλαστικοποιούμε. Στη συνέχεια κολλάμε τη φωτογραφία στο καπάκι ενός γυάλινου βάζου. Γεμίζουμε το βάζο με νερό και προσθέτουμε μπλε χρώμα ζαχαροπλαστικής ή τέμπερα για να το μετατρέψουμε σε θάλασσα. Ακόμη, αν θέλουμε, μπορούμε να προσθέσουμε μικρά κοχύλια ή πέτρες. Σφραγίζουμε το καπάκι καλά και ζωγραφίζουμε εξωτερικά ό,τι άλλο θέλουμε. Να, κάπως έτσι δηλαδή. Wow, πολύ εντυπωσιακή κατασκευή. Θα την κάνω σίγουρα. Σε ευχαριστώ πολύ. Πηγαίνω παρακάτω. Γεια σου μικρό μου αυγό. Θα ήθελες να σου δείξω ένα τέλειο παιχνίδι σχετικό με τη γιορτή του πατέρα? Ναι, μου αρέσουν πολύ τα παιχνίδια. Λοιπόν, θα σου δείχνω μικρά βιντεάκια στην οθόνη και θα πρέπει να φωνάζεις δυνατά ποια δράση σου αρέσει περισσότερο να κάνεις μαζί με τον μπαμπά σου. Ας ξεκινήσουμε. Παιδιά, και εσείς που μας παρακολουθείτε από το σπίτι, μπορείτε να παίζετε μαζί με το αυγό. Σας αρέσει περισσότερο να μαστορεύετε ή να μαγειρεύετε μαζί? Να μαγειρεύουμε μαζί. Σας αρέσει περισσότερο να κάνετε βόλτα με τον μπαμπά με τα πόδια ή με το ποδήλατο? Ποδήλατο. Σας αρέσει περισσότερο να κάνετε αεροπλάνο ή ελικόπτερο με τον μπαμπά? Αεροπλάνο. Και τέλος, σας αρέσει περισσότερο να τρώτε μαζί ή να ζωγραφίζετε? Να τρώμε μαζί. Αυτό ήταν το παιχνίδι.
Ελπίζω να σας άρεσε. Μου άρεσε πολύ. Τελικά υπάρχουν πολλά πράγματα που μου αρέσει να κάνω με τον μπαμπά μου. Σε ευχαριστώ πολύ. Πάω να δω τι γίνεται εκεί στη φωτιά. Γεια σας, είμαι το Egg. Τι ωραία μουσική είναι αυτή. Και αυτό το μουσικό όργανο πώς λέγεται? Βγάζει πολύ ωραίο ήχο. Γεια σου, Egg. Καλώς ήρθες στην παρέα μας. Έλα, κάθισε μαζί μας. Άραξε. Αυτό το μουσικό όργανο λέγεται γιουκαλίλι και μου έμαθε να παίζω ο πατέρας μου. Έτσι, κάθε φορά που παίζω, μου έρχονται στο μυαλό γλυκές αναμνήσεις. Αχ, μου έχουν λείψει τόσο οι ζεστές του αγκαλιές. Οι ατελείωτες ώρες που παίζαμε παρέα με την μπάλα. Οι βόλτες που κάναμε κάθε Σάββατο στο πάρκο της γειτονιάς μας. Τα γέλια μας κάθε πρωί όταν φτιάχναμε μαζί πρωινό. Τα αστεία που κάναμε μαζί. Και φυσικά δεν μπορώ να ξεχάσω με τίποτα τα ψηλά πετάγματα που ήταν τα αγαπημένα μου. Αχ, με συγκίνησε πολύ αυτή η μελωδία. Πόσα πράγματα μπορούμε να κάνουμε με τους μπαμπάδες μας. Εγώ τους αγαπώ πολύ. Χρόνια πολλά σε όλους τους μπαμπάδες. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, για τη γιορτή του πατέρα. Εγώ διασκεδάσα πολύ στο πάρτι. Ελπίζω να σας άρεσε και εσάς. Μην ξεχάσετε στις 19 Ιουνίου να πείτε χρόνια πολλά στον μπαμπά σας και να του χαρίσετε μια τρυφερή αγκαλιά. Τα λέμε! Πολύ ωραίο το ρεπορτάζ σου, Egg, και σε ευχαριστώ πολύ για την κούπα του πατέρα που μου έστειλες. Παιδιά, αν σας άρεσε το ρεπορτάζ, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι του Egg. Και μην ξεχνάς ότι μπορείς να μπαίνεις στο e-shop μου στο www.ekpedevsi.gr για να ανακαλύπτεις σούπερ εκπλήξεις. Σε περιμένω!